σύντομα αναγνώσματα θα έχουμε από το Λόγο του Θεού να ακούσουμε. Το πρώτο από την Παλαιά Διαθήκη, από το βιβλίο της Εξόδου, από το 17ο κεφάλαιο, Ιώτα Ζήτα, και τα εδάφια 1 έως το 7. Στη σελίδα 69 θα το βρείτε στις γραφές με παρακομπές. Σελίδα 69. Η Καινή Διαθήκη, από την πρώτη επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς Κορινθίους. Από το 10ο κεφάλαιο θα αναγνώσω τα πρώτα 6 εδάφια. Στη σελίδα 1013. 1013 σελίδες, επιστολή προς Κορινθίους πρώτη, κεφάλαιο Ιώτα, τα πρώτα 6 εδάφια. Το θέμα των σκέψεών μας την ώρα αυτή, σκέψεων που θα τις βασίσουμε στο Λόγο του Θεού, είναι ανάπαυση σε άγονη γη. Και θα το πάρουμε από το 17ο κεφάλαιο της Εξόδου, την περικοπή που διαβάσαμε από τα εδάφια 1 έως το 7. Αγαπητοί μου, κάθε σταθμός και κάθε περιπέτεια του αρχαίου λαού Ισραήλ έχει το αντίστοιχό της στην πορεία και στην ζωή του χριστιανού. Στην πείρα του έχει κάτι το ανάλογο από εκείνο που εδοκίμασαν οι Ισραηλίτες στη μεγάλη πορεία τους. Εκείνα που συνέβησαν στην ιστορία του Ισραήλ συμβαίνουν και στη δική μας τη ζωή. Ο Θεός που μας ελεεί και μας οδηγεί είναι ο ίδιος, ο αιώνιος Θεός. Μακροθυμεί, συγχωρεί και λυτρώνει. Και εμείς, τα τέκνα του, έχουμε τον ίδιο χαρακτήρα, τις ίδιες αδυναμίες. Δείχνουμε την ίδια ανυπακοή και την ίδια ολιγοπιστία. Γονίζουμε όπως εκείνοι γόνισαν και αποστατούμε και εμείς όπως και εκείνοι αποστατούσαν. Γι' αυτό άλλωστε μας δόθηκε η ιστορία του αρχαίου λαού Ισραήλ στην παλαιά οικονομία. Γιατί μας δόθηκε? Για την διαφώτιση τη δική μας και για παραδειγματισμό μας. Όσα προεγράφησαν, λέγει ο Απόστολος Παύλος στην προς Δρομαίους επιστολή του στο κεφάλαιο 15 και στο εδάφιο 4, όσα προεγράφησαν για τη διδασκαλία τη δική μας προεγράφησαν. Τα παθήματα εκείνων, αυτός είναι ο σκοπός, να γίνουν μαθήματα σε μας. Είναι λοιπόν εξαιρετικά ωφέλιμο να μελετούμε προσεκτικά τις διάφορες φάσεις από τις οποίες επέρασε ο αρχαίος λαός του Ισραήλ, καθώς εβάβιζε προς τη γη της επαγγελίας, προς τη γη Χαναάν. Εδώ, σε αυτήν την περικοπή, στο 17ο κεφάλαιο της Εξόδου, στα πρώτα εδάφια, έχουμε ένα πολύ χαρακτηριστικό και διδακτικό επεισόδιο. Ύστερα από την πορεία και την παραμονή τους στην έρημο Σίν, ο λαός Ισραήλ, εκεί που τους έδωσε ο Θεός για τροφή τους το μάνα, επροχώρησαν και εστρατοπέδευσαν στην τοποθεσία Ραφιδίμ. Σε αυτήν την τοποθεσία τους προσέταξε ο Θεός να στρατοπεδεύσουν και να ξεκουραστούν. Ήταν μια μεγάλη κοιλάδα, ξηρή και άγονη. Ένα οροπέδιο χωρίς καθόλου νερό και χωρίς καμιά βλάστηση. Στη μέση της άγονης αυτής πεδιάδας, στο οροπέδιο αυτό υπήρχε ένας μεγάλος βράχος που ονομαζόταν Χορίβ. Ο βράχος αυτός ήταν τριγυρισμένος από αγκάθια και διάφορα βότανα, από βάτους και αγκάθια και βότανα. Ας πλησιάσουμε λοιπόν νοερά σε αυτήν την τοποθεσία που προσέταξε ο Θεός το λαό του να αναπαυθεί.
Και πρώτα-πρώτα ας προσέξουμε την ονομασία, τη σημασία της ονομασίας της τοποθεσίας αυτής. Ο τόπος όλος λεγόταν Ραφιδίμ. Και ποια είναι η σημασία της λέξεως Ραφιδίμ? Σημαίνει κλίνες, κρεβάτια αναπαύσεως, αναπαυτικά κρεβάτια. Και ο βράχος σε αυτήν την τοποθεσία ονομαζόταν Χορίβ, και αυτό σημαίνει άγωνος πέτρα, ξηρή και άγωνη γη. Οι Ισραηλίτες είχαν πραγματικά ανάγκη να ξεκουραστούν. Η μέχρι τώρα πορεία τους ήταν κοπιαστική και εξαντλητική. Ξέφυγαν από την καταδίωξη του Φαραώ, πέρασαν με θαυμαστό τρόπο την Ερυθρά θάλασσα, διέσχισαν την έρημο Σουρ, σταμάτησαν και ξεκουράστηκαν για λίγο στην Ελίμ, βασανίστηκαν στην έρημο Σιν και ήταν τώρα καιρός να αναπαυθούν. Πολύ επίκαιρα λοιπόν οδηγήθηκαν σε αυτόν τον τόπο Ραφιδίν, που σημαίνει κλίνες αναπαύσεως, για να ξαπλώσουν και να ξεκουραστούν. Τι είδους όμως ανάπαυση μπορούσαν να βρουν όταν στον τόπο δεν υπήρχε ούτε μια σταγόνα νερό? Διψασμένοι στρέφονται στον Μωυσή, τον λιδωρούν και τον γονγίζουν, και από ανθρωπίνης απόψεως πολύ δικαιολογημένο. Και γόγγιζαν κατά του Μωυσέως και έμεσα βέβαια κατά του Κυρίου, γιατί εκείνος είχε δώσει αυτήν την οδηγή. Παραπονούνται και διαμαρτύρονται. Ο Μωυσής καταφεύγει στο Θεό και παίρνει την οδηγία να πλησιάσει την πέτρα Χορίου και να την χτυπήσει με το ραβδί του. Αυτό και έγινε. Και μόλις η πέτρα χτυπήθηκε από το ραβδί του Μωυσέως, το νερό έρευσε άφωνο. Η Ραφιδίν αποδείχθηκε πως ήταν πραγματικά τόπος αναπαύσεως. Παρόλο το φαινόμενο ότι θα ήταν πολύ πιο κουραστική η παραμονή τους εκεί, αποδείχθηκε στο τέλος με την επέμβαση του Θεού ότι ήταν τόπος αναπαύσεως. Αλλά και εμείς, ο λαός του Θεού, στην περίοδο της χάριτος που διανύουμε, στη νέα οικονομία, περιπλανόμεθα μέσα σε αυτόν τον κόσμο και ο Κύριος μας οδηγεί στο δικό μας Ραφιδίμ. Ποιος είναι ο τόπος όπου μπορούμε να βρούμε ανάπαυση? Ξηρή και άγωνη φαίνεται η γη τριγύρω μας. Ποιος τόπος είναι εκείνος που θα μας δώσει ανάπαυση? Πού μπορεί να αναπαυθεί το πνεύμα μας? Να πάμε σε κάποιο ορεινό μέρος, μακριά από το θόρυβο της πόλεως και μακριά από τα καυσαέρια που τόσο πολύ μας βασανίζουν? Να πάμε σε κάποιο παραθαλάσσιο μέρος, σε κάποιο νησί, για να βρούμε ξεκούραση? Το δοκιμάζουν οι άνθρωποι και τρέχουν προς όλες τις κατευθύνσεις, ζητώντας ανακούφιση και ξεκούραση. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι για τον σωματικό τους οργανισμό μια κάποια ανάπαυση, μια κάποια ανανέωση την βρίσκουν με την αλλαγή αυτή, αν και τις περισσότερες φορές επιστρέφουν από τις εξοχές, από τα βωνά και τις θάλασσες και τα νησιά, ταλαιπωρημένοι, κουρασμένοι και πιο πολύ πικραμένοι από ό,τι ξεκίνησαν. Επιτέλους, για το σώμα μας μια τέτοια αλλαγή μπορεί να είναι ωφέλιμη, μια σχετική ωφέλεια. Ποιος όμως είναι για μας ο τόπος όπου η ψυχή μας, το πνεύμα μας μπορεί να βρει ανάπαυση? Γιατί εκείνο είναι περισσότερο που έχει ανάγκη να γαλινέψει, ο εσωτερικός μας άνθρωπος, η ψυχή μας. Ο Χριστός μας δίνει αυτήν την ποθητή και αληθινή ανάπαυση.
Εκείνος που, όπως λέγει ο προφήτης, στάθηκε ως ρίζα από ξηράς γης, μας προσφέρει αυτήν την ανάπαυση. Ελάτε σε μένα, όλοι οι κουρασμένοι και όλοι οι φορτωμένοι, εξακολουθεί να φωνάζει ο Χριστός, εγώ θα σας δώσω ανάπαυση. Πλησίασε και γύρε εσύ, ανήσυχη ψυχή, κουρασμένη καρδιά. Η πορεία σου έως τώρα ήταν γεμάτη από περιπέτειες, γεμάτη από πικρίες, γεμάτη από απογοητεύσεις, γεμάτη από ανησυχίες, γεμάτη από προβλήματα που δεν μπόρεσες να λύσεις, γεμάτη από φόβους. Έλα στο Χριστό, γιατί εκείνος δίδει, όχι καθώς ο κόσμος δίδει. Ειρήνη τη δική μου σας δίδω εγώ, όχι καθώς ο κόσμος δίδει, σας δίδω εγώ, λέει ο Χριστός. Η πέτρα στο Ραφιδίν, στην τοποθεσία εκείνη η Ραφιδί, έδωσε νερό αφού εκτυπήθη με τη ράβδο του Μωυσή. Αυτή η πέτρα συμβολίζει τον Χριστό. Δεν είναι αυθαίρετη ερμηνεία. Μας την δίδει αυτήν την εξήγηση ο ίδιος ο Απόστολος Παύλος, όπως το διαβάσαμε στο 10ο κεφάλαιο της επιστολής του, της πρώτης προς Κορινθίους. Δεν θέλω να αγνοείτε, αδελφοί, ότι οι πατέρες μας ήσαν πάντες υπό την εφέλειο και πάντες δια της θαλάσσης διήλθον και πάντες εις τον Μωυσήν βαπτίστησαν εν την εφέλη και εν τη θαλάσση και πάντες την αυτήν πνευματικήν βρόσιν έφαγον και πάντες το αυτό πνευματικόν ποτόν έπιον, διότι έπινον εκ πνευματικής πέτρας ακολουθούσεις. Η δε πέτρα ήτο ο Χριστός. Και όπως η πέτρα εκείνη χωρίων στο Ραφιδί, μόνον όταν εκτυπήθη έδωσε νερό, έτσι και ο Ιησούς Χριστός είναι σωτήρας και ξεκουράζει τον αμαρτωλό άνθρωπο, γιατί κτυπήθηκε, σώζει, δίδει ζωή, διότι εκείνος εθανατώθηκε. Στον εσταυρωμένο έλα να σωθείς, στις αγάπης τη Θεία Πηγή. Η διδασκαλία του Χριστού είναι ασύγκριτη, αλλά δεν σώζει με την διδασκαλία του ο Κύριος. Μας φωτίζει το νου, μάλιστα, η διδασκαλία του Χριστού μας φωτίζει το νου μας. Μας φανερώνει το θέλημα του Θεού, μας εξαγγέλει τον χαρακτήρα της βασιλείας του. Αλλά εκείνο που μας σώζει είναι ο θάνατός του. Ο θάνατός του μας δίδει ζωή. Η μόνη ελπίδα μας λοιπόν είναι ο χτυπημένος, ο πληγωμένος σωτήρας. Γι' αυτό ακούμε την πρόσκληση «Εις εμέ βλέψατε και σώθητε όλα τα πέρατα της γης». Η τιμωρία που έφερε την ειρήνη τη δική μας έπεσε επάνω του και με τις πληγές της δικές του εμείς γιατρευτήκαμε, λέγει ο προφήτης. Αν αποβλέπεις μόνον στην κοιλάδα της αναπαύσεως και στην πέτρα που στέκει εκεί, δεν θα λυτρωθείς. Ο τόπος στον οποίο μας οδηγεί ο Κύριος είναι εκεί όπου στέκει η πέτρα. Στέκει ο Χριστός. Αλλά κοίταξε εκείνον που εκτυπήθη. Εκεί στο Σταυρό θα βρεις την τελεία ειρήνη και την τελεία ανάπαυση. Δεν υπάρχει αλλού ανάπαυση για τη συνείδηση. Δεν υπάρχει αλλού ανάπαυση για την καρδιά του ανθρώπου, για το πνεύμα του ανθρώπου, παρά εις τον Χριστόν Ιησού τον εσταυρωμένον Κύριο. Ως της διψά, είπε ο ίδιος, ας έρχεται προς εμέ και ας πίνει. Ως της πιστεύει εις εμέ, καθώς είπεν η Γραφή, ποταμί ύδατος ζώντος θελουσιρεύσει εκ της κοιλίας αυτού. Ο Μωυσής με την εντολή του Θεού εκτύπησε την πέτρα και ανέβλησε το νερό που επότισε το λαό Ισραήλ. Ποιος όμως εκτύπησε το Χριστό? Ο Ιούδας που τον επρόδωσε? Τι κτύπημα πικρό ελεηνό ήταν αυτό? Τι κτύπημα ελεηνό σκοτεινό είναι η προδοσία? Υπόσταν οι αρχιερείς και οι γραμματείς και οι φαρισαίοι και οι σαδουκαίοι
που έστησαν όλο τον μηχανισμό του φθόνου και της κακίας εναντίον του. Αλήθεια, πόσο σκοτεινές μορφές. Είναι πως ήταν ο Ηρώδης και ο Πιλάτος, οι Ρωμαίοι άρχοντες, που χωρίς τη δική τους συνένεση δεν θα μπορούσαν μόνοι τους οι Ιουδαίοι να επιβάλλουν θανατική καταδίκη στον Ιησού. Όλοι βέβαια αυτοί που ανέφερα, και ο Ιούδας και οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι και οι Σαδοκαίοι και οι αρχιερείς και ο Ρωμαίος άρχοντας και ο ένας και ο άλλος και ο λαός που εφώναζε Άρων, Άρων, σταύρωσον αυτόν, ασφαλώς μετέχουν στην ενοχή για την άνομη δίκη και την παράνομη καταδίκη του Ιησού. Πίσω όμως από αυτούς όλους βρίσκεται ο ίδιος ο Θεός, που χωρίς εκείνος να το επιτρέψει δεν θα μπορούσαν τα όργανα του κακού να φέρουν εις πέρας το ανώσιο και απέσιο έργο τους. Πίσω από τους ανθρώπους ήταν η δικαιοσύνη του Θεού. Ήταν το σχέδιο του Θεού το προαιώνιο. Ο Κύριος έθεσεν επ' αυτών την ανομίαν πάντων ημών. Ο Κύριος ηθέλησε να βασανίσει αυτόν. Προσέξτε αυτή την αποκάλυψη που μας δίδει ο Θεός στον προφητικό λόγο. Ο Κύριος ηθέλησε να βασανίσει αυτόν. Ήταν μέσα στο σχέδιο του Θεού. Και όλοι οι άλλοι έγιναν ακούσια όργανα για να εκτελέσουν αυτό το σχέδιο του Θεού. Και το εξετέλεσαν. Το εξήγησε αυτό στο κήρυγμά του την ημέρα της Πεντηκοστής ο Πέτρος, απευθυνόμενος προς τους Ιουδαίους που ήσαν άμεσα υπεύθυνοι για την σταύρωση του Χριστού. Τους λέει: τούτον τον Ιησούν λαβώντες παραδεδομένων κατά την ορισμένην βουλήν και πρόγνωσιν του Θεού. Παραδεδομένο κατά την ορισμένην βουλήν και πρόγνωσιν του Θεού. Διαχειρών ανώμων σταυρώσαντες εθανατώσατε, τον οποίον ο Θεός ανέστησε λύσας τα σωδήνας του θανάτου. Διαβάστε το αυτό και εμβαθύνετε λίγο για το σχέδιο του Θεού στις πράξεις των Αποστόλων, στο δεύτερο κεφάλαιο, στα εδάφια 23 και 24. Είναι ο λόγος του Αποστόλου Πέτρου την ημέρα της Πεντηκοστής. Εσείς, λέγει, εσείς οι Ιουδαίοι τον εθανατώσατε. Έχετε όλη την ευθύνη και όλη την ενοχή για το απέσιο κακούργημα. Αλλά πίσω από σας ήταν η προαιώνια βούληση του Θεού να χτυπηθεί ο βράχος και να αναβλήσει το νερό της σωτηρίας. Μυστήριο δεν είναι? Αλλά αυτό το μυστήριο της Θείας Αγάπης και της Θείας Σοφίας αποκαλύπτεται στο Λόγο Του. Και όπως ο Μωυσής μπροστά σε όλο το λαό δημοσία εκτύπησε την πέτρα, κατά παρόμοιο τρόπο εκτυπήθη ο Ιησούς. Ο ίδιος είχε πει: «Και εγώ, εάν υψωθώ εκ της γης, θέλω ελκύσει πάντας προς εμαυτόν». Και υψώθηκε στο σταυρό κτυπημένος. Μπροστά σε όλο το λαό η επιγραφή που τοποθετήθηκε επάνω στο σταυρό Ιησούς ο Ναζωραίος, βασιλιάς των Ιουδαίων, ήταν γραμμένη στα ελληνικά, στα ρωμαϊκά και στα εβραϊκά. Οι τρεις αυτές γλώσσες κατά κάποιο τρόπο αντιπροσώπευαν όλη την οικουμένη. Αλλά και πέρα από το ανθρώπινο, στην παρουσία ολοκλήρου του σύμπαντος ανάμεσα στη γη και στον ουρανό υψώθηκε ο σταυρός και εκτυπήθη η πέτρα. Υψώθη ο σταυρός επάνω εις τον οποίον ήταν προσιλωμένος ο βράχος και εκτυπήθη για να αναβλήσει το λυτρωτικό αίμα, το λυτρωτικό ρεύμα της Θείας Αγάπης και Χάρης. Εκεί σμίγει η δικαιοσύνη του Θεού με την αγάπη του. Εκεί τιμωρείται η αμαρτία και αθωώνεται και απαλλάσσεται και δικαιώνεται ο αμαρτωλός άνθρωπος. Εκεί φανερώνεται το ένδοξο προαιώνιο σχέδιο του Θεού.
οι άγγελοι με έκσταση και θαυμασμό παρακολούθησαν τη σκηνή και η γη ακόμα συγκλονίστηκε και ο ήλιος σκοτίστηκε. Είχε πει ο Θεός στο Μωυσή, «Εγώ θέλω σταθεί εκεί έμπροσθέν σου επί της πέτρας εν χωρίου. Εγώ θέλω σταθεί εκεί, θα είμαι εγώ εκεί». Και στο Γολγοθά η παρουσία του Θεού υπήρξε μια πραγματικότης. Ο Θεός ήτο εν το Χριστό, διαλάσσον τον κόσμο προς Αυτόν. Μη λογαριάζον εις αυτούς τα πτέσματα αυτών. Και όταν ο βράχος εκτυπήθη, το νερό έρευσε άφθονο και ο λαός ποτίστηκε, ανακουφίστηκε, ξεδίψασε. Το ίδιο συνέβη με την πέτρα που είναι ο Χριστός. Πόσοι ήπιαν από την αυθονία της χάριτος που έρευσε από τον σταυρό του Γολγοθά. Ο εκατόνταρχος αυτόπτης μάρτης εκεί διακρίνει πως ξεχυλίζει στον σταυρό η αποκάλυψη του Θεού και αναφωνεί αληθινά Θεού Υιός ήταν ούτως. Ο κρεμασμένος ληστής πλησιάζει και απευθύνει την έκκληση, «Μνήσθητη μου Κύριε όταν έρθεις εν τη βασιλεία σου», και παίρνει τη διαβεβαίωση ότι την ίδια μέρα θα ήταν μαζί του στον παράδεισο. Αλήθεια σου λέω, σήμερα θα είσαι μαζί μου στον παράδεισο. Αλλά και πόσες αμέτρητες, μυριάδες, χιλιάδες και μυριάδες από κουρασμένες ψυχές, διψασμένα πνεύματα βρήκαν και βρίσκουν την ανάπαυσή τους εκεί κάτω από τη σκιά του Σταυρού, στο χωρίο της Καινής Διαθήκης. Το φορτίο τους αφαιρέθηκε, το σήκωσε ο Χριστός, η δίψα έσβησε, η αγάπη που υπερβαίνει πάσαν γνώσιν τους χόρτασε, το αίμα το λυτρωτικό του ουρανίου αμνού τους εκαθάρισε. Στην ξηρή και άγονη γη του Γολγοθά βρήκαν την τελεία ανάπαυση. Και εκεί είναι ο μόνος τόπος. Εκεί είναι οι κλίνες αναπαύσεως. Εκεί στην άγονη γη, εκεί στον σκοτεινό βράχο, εδώ είναι η αντίθεση. Εκεί στον σκοτεινό βράχο του Γολγοθά, όποια ψυχή κουρασμένη, φορτωμένη, αμαρτωλή, ανήθυχη, βεβαρημένη, μπορεί να βρει ανάπαυση. Γιατί εξακολουθεί ο Χριστός να λέει, «Ελάτε σε μένα, εγώ θα σας ξεκουράσω». Αμήν.